Έχω την εντύπωση ότι εσείς δεν υπάρχει πιθανότητα να συνεργαστείτε με ΣΥΡΙΖΑ, να δώσετε ούτε καν ψήφο ανοχής. Είναι ένας μοναχικός δρόμος εδώ που τα λέμε. Έτσι. Γιατί έχετε αποφασίσει να μην επιχειρήσετε να συζητήσετε, αν και θα προσκληθείτε, για οποιαδήποτε μορφή συνεργασίας. Δεν το βλέπω και πολύ μοναχικό αυτό το δρόμο. Να σας πω. Σχολίασα ότι ξέρετε και κάνετε συγκεντρώσεις και ήταν εντυπωσιακή το πρωί. Είναι ένας δρόμος που μας φέρνει σε επαφή με πολλές εκατοντάδες χιλιάδες εργαζόμενους και εκφράζει τις αγωνίες και τις ανησυχίες τους για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα όταν εδώ οι εκπρόσωποι των κομμάτων που συγκλίνουν τα προγράμματά τους προσπαθούν να βάλουν το πλαίσιο και τους όρους και τις προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες θα μπορούσαν και αντικειμενικά μπορούν να φτιάξουν μια κυβέρνηση. Μπορεί να αποτελέσει κυβερνητική πρόταση το ΚΚΕ, κύριε Ράζου? Είδαμε πόσος κόσμος κατέβηκε χθες στο κέντρο. Ή εσείς θέλετε μόνο, λένε κάποιοι, τη βολή σε εισαγωγικά της αντιπολίτευσης? Αυτός ο δρόμος του ΚΚΕ, σας κατάλαβα, κύριε, προσπαθώ να κερδίσω μερικά δευτερόλεπτα. Ο δρόμος της προγραμματικής αντίληψης του ΚΚΕ για την κυβέρνηση που θα έχει το λαό στην εξουσία είναι ένας δρόμος που μας φέρνει σε επικοινωνία και στη δυνατότητα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στις σημερινές συνθήκες να εκφράζουμε τις αγωνίες και τις διεκδικήσεις του λαού την επόμενη μέρα και μάλιστα να διαμορφώνουμε προϋποθέσεις ο λαός απέναντι σε όλα τα σχήματα των αντιλαϊκών κυβερνήσεων που έχουν προκύψει και πιθανά θα ξαναπροκύψουν, να δυναμώνει την πάλη του και να αποσπάει και κατακτήσεις έως ότου διαμορφώσει προϋποθέσεις ο λαός να σώσει το λαό, να φέρει τον ίδιο στην κυβερνητική εξουσία που οι προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης που το ΚΚΕ θα πρωταγωνιστήσει θα γράφονται από τους ίδιους εργαζόμενους στους χώρους δουλειάς μαζί με τους αυτοαπασχολούμενους, με τους αγρότες, με τους επαγγελματίες ενάντια στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των ατοικών δεσμεύσεων και της εκμετάλλευσης. Μόνο λίγο πιο πρακτική. Έχετε διατυπώσει μία σειρά από ερωτήματα και σωστά και για την τραγωδία των Τεμπών και τις ευθύνες που είχαν όλοι όσοι χειρίστηκαν και το σιδηρόδρομο κλπ. Έχετε θέσει μία σειρά από ερωτήματα για το ζήτημα των υποκλοπών και ρωτώ, αν συγκροτούνταν μία κυβέρνηση ειδικού σκοπού, μιας και είναι επίκαιρο, για να διερευνήσει ακριβώς αυτά τα δύο θέματα. Εσείς πλάτη θα βάζατε, ναι ή όχι? Κοιτάξτε, οι κυβερνήσεις δεν φτιάχνονται για ένα ζήτημα. Ούτε για να συγκροτηθεί μια εξεταστική. Το ξεκαθάρισε βέβαια χθες και ο Αλέξης Τσίπρας ότι δεν μιλάει για ένα μόνο θέμα, μιλάει για κυβέρνηση τετραετίας. Η κυβέρνηση θα είναι αντιλαϊκή από χέρι. Εμείς, όσες εξεταστικές επιτροπές για όλα τα ζητήματα έχουν έρθει στη Βουλή μέχρι σήμερα, τις έχουμε ψηφίσει και τις έχουμε στηρίξει με όλες τις κυβερνήσεις. Αλλά θέλουμε να πούμε το εξής. Ότι ο λαός σας βγάλει και συμπεράσματα από τις εξεταστικές επιτροπές που έχουν γίνει μέχρι σήμερα από τη Βουλή για το τι πραγματικά έχει διελευκανθεί όλα αυτά τα χρόνια. Δεύτερο θέμα, και για τις υποκλοπές και για τα Τέμπη, είναι ένα ζήτημα ότι δύο μέρες πριν από τις εκλογές ανοίγει αυτή η συζήτηση, όταν στο κάδρο των ευθυνών είναι όλα τα κόμματα μπλεγμένα για αυτά τα ζητήματα και έχουν αποσιωπήσει ορισμένες κρίσιμες λεπτομέρειες, μάλιστα, που για μας είναι ζήτημα. Παραδείγματος χάρη. Και να πάμε στην Κεφαλογιάννη. Οι υποκλοπές στο τηλεφωνικό κέντρο του ΚΚΕ θάβονται συστηματικά τόσο από τη Νέα Δημοκρατία όσο και από το ΣΥΡΙΖΑ. Που είχαν γίνει κατά την περίοδο. Βεβαίως, ενώ έχουμε τοποθέτηση στελέχους στην Εξεταστική Επιτροπή την προηγούμενη ότι οι υποκλοπές στο τηλεφωνικό κέντρο του ΚΚΕ είναι πολύ σοβαρό ζήτημα που ξεπερνάει τα σύνορα της χώρας. Μάλιστα. Κουβέντα δεν ακούστηκε ούτε από τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Πάμε, ούτε από τους ΣΥΡΙΖΑ, καμία ευαισθησία για αυτά. Τα ζητήματα κρατάει λοιπόν ο λαός μικρό καλάθι. Και δεύτερον, στα περί δικαιοσύνης, αν ήθελαν επίσης να φτάσουν και να διελευκανθούν, θα φρόντιζαν και οι κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ να είχαν υιοθετήσει την πρόταση του ΚΚΕ για το πώς η ηγεσία της δικαιοσύνης θα έπρεπε να εκλέγεται. Παρακαλώ, κύριε Ράζου. Ναι, θέλω να μου δώσετε τα λίγα δευτερόλεπτα που έχω για να πω ότι η προεκλογική εκστρατεία του ΚΚΕ τελειώνει αύριο με μεγάλη συγκέντρωση στον Πειραιά. Στον Πειραιά που αποδείχτηκε στην πράξη πώς μπορεί κανείς να αντιμετωπίσει τους φασίστες της Χρυσής Αυγής
και όχι χαϊδεύοντάς τους τα αυτιά όπως κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ και ο αρχηγός του, ο κύριος Τσίπρας, γιατί ο κόσμος που ψήφισε Χρυσή Αυγή δεν φεύγει από τη Χρυσή Αυγή και από τα φασιστικά μορφώματα αγκαλιάζοντας τους χρυσαυγίτες όπως κάνει ο κύριος Τσίπρας συναντώντας τον πρόεδρο κομμουνιστοφάγο της Ένωσης Αποστράτων Καστοριάς, ούτε με τις δηλώσεις του τις χθεσινές, ούτε όταν συνευρίσκεται σε ψηφοδέλτια εργατικών κέντρων μαζί με επιφανείς χρυσαυγίτες ενάντια στους ταξικούς συνδικαλιστές του ΠΑΜΕ. Ο φασισμός αντιμετωπίζεται με αγώνα στους τόπους δουλειάς, με ιδεολογικό και πολιτικό μέτωπο αδιάλακτο απέναντι στη φασιστική ιδεολογία και την ναζιστική εγκληματική. Δεν έχουμε χρόνο καθόλου. Τα fake news του κυρίου Παπά και του ΣΥΡΙΖΑ μην τα αφήσουμε όλα. Κύριε Ράζου, πρέπει να ολοκληρώσουμε. Διότι σεβόμαστε.